Η εταιρεία Κατέβας Δόμησης Group ΕΠ ιδρύθηκε το 2009 και δραστηριοποιείται στην εμπορία συστημάτων δόμησης, μονώσεων, διακόσμησης και συστημάτων αλουμινίου και γυαλιού. Στόχος μας είναι να σας παρέχουμε την καλύτερη εξυπηρέτηση με τα πιο σύγχρονα υλικά για την κατασκευή ή την ανακαίνιση του κτηρίου σας, των εσωτερικών και εξωτερικών χώρων. Τα προϊόντα μας είναι προσαρμοσμένα στις τρέχουσες απαιτήσεις για εξοικονόμηση ενέργειας, περιβαλλοντική ευαισθησία και ποιότητα ζωής. Συγκεκριμένα, στο κατάστημά μας θα βρείτε νέα συστήματα αλουμινίου, βασισμένα στην απλή σχεδιαστική και κατασκευαστική αντίληψη, επιτρέποντας σύγχρονες και λειτουργικές κατασκευές. Τα ενεργειακά κουφώματα είναι σχεδιασμένα ώστε οι άριστες θερμομονωτικές ιδιότητές τους να συμβάλλουν στην αποτελεσματική εξοικονόμηση ενέργειας, μειώνοντας το κόστος λειτουργίας. Εκτός από τα συστήματα αλουμινίου, υπάρχουν και τα συστήματα κουφωμάτων από PVC, τα οποία πρωταγωνιστούν στην αγορά. Αυτό οφείλεται κυρίως στην εξαιρετική ενεργειακή τους απόδοση, την υψηλή ποιότητα, το ευέλικτο φάσμα χρωμάτων, την εύκολη τοποθέτηση και τη μακροζωία. Επίσης, μπορείτε να αναβαθμίσετε ενεργειακά το χώρο σας, αντικαθιστώντας τα παλιά σας κουφώματα με ενεργειακούς γυαλοπίνακες, έχοντας αποδοτικότερη θερμομόνωση το χειμώνα, ευκολότερη ψήξη το καλοκαίρι, μείωση του ετήσιου κόστους θέρμανσης και ψήξης, ουσιαστική συμβολή στην προστασία του περιβάλλοντος, ελάχιστη διαφορά κόστους από το διπλό γυαλί, αλλά και όμοια όψη με το απλό γυαλί. Αφού μιλάμε για εξοικονόμηση ενέργειας και χρημάτων, δεν γίνεται να μην αναφερθούμε στις θερμοπροσώψεις, οι οποίες λειτουργούν ως προστατευτικός μανδύας που περιβάλλει τις όψεις των κτηρίων, προστατεύοντάς τα έτσι από τις ακραίες καιρικές συνθήκες. Η εταιρεία μας, συνδυάζοντας τη λειτουργικότητα με την αισθητική και την προστασία έναντι στην παραβίαση, προσφέρει μία σειρά θυρών ασφαλείας για κύριες εισόδους. Σε κάθε περίπτωση, η αισθητική είναι καθοριστική και πρέπει να είναι πάντα εναρμοσμένη με το περιβάλλον. Επιπλέον, διαθέτουμε εσωτερικές πόρτες laminate που προσφέρονται σε μεγάλη ποικιλία κλασικών και μοντέρνων σχεδίων με υψηλή αισθητική. Στο κατάστημά μας θα βρείτε ακόμα αυτόματες πόρτες, οι οποίες είναι κατασκευασμένες σύμφωνα με σύγχρονες και καινοτόμες τεχνολογίες και διαθέτουν πλήρη εξοπλισμό. Τέλος, θα βρείτε πτυσσόμενες πόρτες που διαθέτουν εργονομικό σχεδιασμό και έχουν αμέτρητες εφαρμογές. Χρησιμοποιούνται σε χώρους εστίασης και καφέ, ξενοδοχεία αλλά και οικίες. Αποτελούν την καλύτερη εναλλακτική επιλογή σε σχέση με τα σταθερά κρίσταλα για μια αίσθηση απόλυτης ελευθερίας. Αν θέλετε να διευρύνετε το χώρο που εργάζεστε, τοποθετήστε ένα χώρισμα σταθερών κρυστάλλων, δημιουργώντας ευρύτερους, φωτεινούς και λειτουργικούς χώρους. Ένα πρωτοποριακό προϊόν υψηλής αισθητικής που δημιουργήθηκε για να ικανοποιήσει τις νέες τάσεις της αγοράς στον χώρο της διακόσμησης. Ιδανική και οικονομική λύση. Εναλλακτικά, για τον ίδιο σκοπό, αντικαταστήστε τις κλασικές σας πόρτες με γυάλινες, διαφανείς ή όχι, χρωματιστές, αλλά και σε ό,τι άλλο σχέδιο θέλετε. Όσον αφορά τους εξωτερικούς σας χώρους, το γυαλί θα σας δώσει πάλι τη λύση, καθώς τα γυάλινα στη θέα έχουν γίνει αναπόσπαστο κομμάτι της σύγχρονης αρχιτεκτονικής. Τα γυάλινα στη θέα μεγιστοποιούν την αίσθηση του χώρου μέσα από μια μοντέρνα, minimal εμφάνιση, διατηρώντας ελεύθερο το οπτικό πεδίο, ενώ προσφέρουν παράλληλα αυξημένη ασφάλεια. Επιπλέον, επισκέπτοντας το κατάστημά μας, θα δείτε τα εξαιρετικής ποιότητας δάπεδα laminate και βινιλικά. Τα laminate δάπεδα είναι ένα φιλόμορφο δάπεδο και αποτελεί μια οικονομικώς αποδοτική λύση έναντι του φυσικού ξύλου. Ενώ τα βινιλικά αποτελούν επίσης μια σύγχρονη και οικονομική λύση προσαρμοσμένη στις ανάγκες σας. Δεν θα μπορούσαμε να παραλείψουμε βέβαια και τα συνθετικά VPC δάπεδα για εξωτερικούς χώρους. Το κύριο πλεονέκτημα και των τριών είναι ότι έχουν εξαιρετική αντοχή στο χρόνο και βγαίνουν σε πολλά χρώματα.